Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα βίντεό μας και όπως μπορείτε να δείτε στα χέρια μου σήμερα έχω κάτι λίγο διαφορετικό. Είναι ένα access point από την Draytech, το οποίο είναι διαθέσιμο και στην κυπριακή αγορά στα 105 ευρώ περίπου. Αρκετά κομψό, αρκετά μικρό και με πολλές δυνατότητες. Μπορεί λοιπόν να καλύψει άνετα και τις ανάγκες μια επιχείρησης, εκτός αν είστε πολύ απαιτητικοί οικιακοί χρήστες, αλλά σε γενικές γραμμές μπορεί να κάνει θαύματα αυτή η μικρή συσκευή σε όσους από εσάς θέλετε να έχετε πάρα πολλούς χρήστες, πάρα πολλές συσκευές συνδεδεμένες, πάρα πολλά διαφορετικά SSIDs, δίκτυα μέσα στον ίδιο χώρο και το βλέπετε είναι και κομψό, ταιριάζει άνετα στο χώρο σας χωρίς κανένα πρόβλημα, κομψό, ελαφρύ, το βάζετε στην πρίζα, το συνδέετε και είστε έτοιμοι. Πάμε να πούμε κάποια από τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Να πούμε ότι πρόκειται για το μοντέλο Vigor AP805, γιατί έχει πολλές λύσεις η εταιρεία και είναι λοιπόν ένα dual band mesh, υποστηρίζει και mesh access point, το οποίο μπορεί να δώσει δίκτυο είτε στα 2,4 είτε στα 5 GHz αν το θέλετε, μέχρι και σε 256 χρήστες συσκευές ταυτόχρονα, 128 ανά band, και υποστηρίζει μέχρι 16 SSIDs, 8 ανά band. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας καλύψει. Στο πίσω μέρος του βλέπετε, εκτός ότι μπορείτε να κατεβάσετε εδώ, να σκανάρετε, να κατεβάσετε το app για να διαχειριστείτε όλα αυτά που προείπαμε. Έχουμε δύο θύρες, έχουμε μία 1 Gbps και μία 2,5 Gbps, ακόμα πιο γρήγορη θύρα, να το πούμε έτσι, εννοείται μπορείτε να κάνετε Quick Connect, ώστε να μπορείτε να δώσετε πολύ υψηλές ταχύτητες και αυτό το access point έπειτα να τις μοιράσει εκεί που θέλετε, σε όλες τις συσκευές που θέλετε, μέσω αυτών των δύο θυρών LAN. Να πούμε επίσης ότι υποστηρίζονται τα πρωτόκολλα ασφαλείας WPA3, WPA2 και WPA. Έχουμε Airtime Fairness και Band Steering, όλες τις τεχνολογίες που έχουμε μάθει τα τελευταία χρόνια και βοηθούν στο να έχουμε σταθερότητα και όσο το δυνατόν καλύτερες ταχύτητες σε κάθε συσκευή μας μέσα σε ένα ασύρματο δίκτυο, και μπορεί να λειτουργήσει και ως Virtual Controller με υποστήριξη Zero Touch Deployment για να διαχειριστείτε και άλλα access point. Μπορεί να λειτουργήσει σαν node access point και σαν root access point με μέγιστη διαχείριση έως 20 συσκευών. Ό,τι και να θέλετε να κάνετε πρακτικά λοιπόν, ακόμα και αν είστε μια μεσαία επιχείρηση με μεγάλο χώρο, με πάρα πολλούς χρήστες, μπορείτε να τα διαχειριστείτε εδώ και να δώσετε, να μοιράσετε το δίκτυό σας αποτελεσματικά παντού με το Vigor AP805 ή κάτι αντίστοιχο, αλλά αυτό είναι το συγκεκριμένο μοντέλο και γι' αυτό σας μιλάμε σήμερα. Και όπως είπαμε διαθέσιμο στα 105 ευρώ. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.